Σε Χριστέ ο Θεός ημών τον έπλησες ημάς των επιγείων σου αγαθών, μη στερήσεις ημάς και της υπερανίου σου βασιλείας, αλλώς εν μέσω των μαθητών σου παραγγέλνει σωτήρη την ειρήνη διδούς αυτής, ούτως ελθέ και με θυμών και σώσον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νύχια και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, δέσποτα Άγιε ευλόγησον τα περισσεύματα των πλασμάτων της τραπέζης. Χριστέ ο Θεός ευλόγησον τα περισσεύματα της Αγίας Τραπέζης ταύτης και πλήθυνον αυτά. Εν τη ιεράμονη ταύτη και εν τη Μητροπόλη ταύτη και στον κόσμο άπαντες, ότι Άγιος η πάντοτε νυν και αεί και στους αιώνας των αμήν. Πολυχρόνιον είσαι Κύριος ο Θεός, τον παρνοσιολογιότατον, Άγιον Αρχιμανδρίτη και Πατέρα ημών, Κύριον, Κύριον, Αθανάσιον, Κύριε φύλατε αυτόν, εις πολλά έτη, εις πολλά έτη, εις πολλά έτη. Και σε εσάς πολλά τα έτη σας ευχαριστούμε. Να ζήσετε. Να σας Διευχών του Αγίου Πατρός ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον Διευχών του ημάς. Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον εμάς. Πολλά τα έτη σας, να Σας ζήσετε. ευχαριστώ. Έρχομαι στην